Τι πιο όμορφο σ' αυτή τη ζωή, απ' τη λάμψη των δικών σου ματιών. Τι πιο όμορφο και πιο λαμπερό, σ' ένα κόσμο που φοβάται το φως. Φίλα με πάλι, φίλα με, αγκάλιασέ με, μες στο κορμί σου να κρυφτώ. Φίλα με πάλι, φίλα με, σημέρωσέ με σε ένα ταξίδι ερωτικό. Εμείς από το ΣΥΡΙΖΑ θέλω να τους πούμε το εξής. Αυτά τα παιδιά της τρίτης λυκείου των 18 χρονών, η πρώτη ψήφος είναι η πρώτη. Αφήστε με να το πω τώρα. Η πρώτη ψήφος είναι σαν το πρώτο φιλί. Με ζηλεύεις για το τίποτα κι όλα μου τα βλέπεις ύποπτα. Σ' αγαπάω όσο τίποτα κι αν δεν με πιστεύεις